Ας το κάτω το πεπαλί. Γιατί πάει να φύγεις? Καλά σου λέει, γιατί πάει να φύγεις? Ο γιατρός για αυτές τις περιπτώσεις είναι. Όχι το χάρτη. Θέλω να απαλλαχτώ, θέλω να απαλλαχτώ. Θέλω να με παντρέψουν, μα μη αγαπώ. Θέλω να απαλλαχτώ, θέλω να απαλλαχτώ. Θέλω να με παντρέψουν, όλοι αγαπώ. Που σε γλυκιά μ' αγάπη να ψάξω να σε βρω. Τρέξει να με γλιτώσεις, απόψε δεν μπορώ. Που σε γλυκιά μ' αγάπη να ψάξω να σε βρω. Τρέξει να με γλιτώσεις, απόψε δεν μπορώ. Φωνάξτε ένα γιατρό, φωνάξτε ένα γιατρό. Έχω μια στεναχώρια, απόψε δεν μπορώ. Φωνάξτε ένα γιατρό, φωνάξτε ένα γιατρό. Έχω μια στεναχώρια, απόψε δεν μπορώ. Φωνάξτε ένα γιατρό, φωνάξτε ένα γιατρό. Έχω μια στεναχώρια, απόψε δεν μπορώ.